Είπες αναπαλαιώσει και αυτό είναι. Αυτό είναι του 1905. Μούρτζινος. Είναι το μαντολίνο του Παναγιώτη Τούντα. Αυτό πώς βρέθηκε εδώ? Αυτό βρέθηκε εδώ για μία επισκευή και αναπαλαίωση που το εμπιστεύτηκε ο Παναγιώτης ο Κουνάδης για να έρθει πάλι στην κατάσταση που ήταν, έτσι ώστε κατεβάσουμε να λίγο. Παίζει, να είναι λειτουργικό. Αυτό έχει δουλευτεί? Όχι, ακόμα όχι. Αυτό ήρθε έτσι. Άρα δηλαδή επειδή έχετε εργασιών. Βέβαια, αυτό πρέπει να γίνει, έχει αρκετή δουλειά. Είναι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκη. Αυτά που εμείς δεν τα βλέπουμε, ίσως με μια ματιά, αυτά εδώ πέρα. Έτσι, εδώ. Έτσι. Τα προβληματάκια εδώ. Ακροσπασίματα, εγδαρσίματα, λείπουν κομμάτια από όστακο. Σε κάποια σημεία πρέπει να αποκατασταθούν. Και πίσω είναι σπασμένο, εδώ η δούδα. Εκτός από τη συναισθηματική αξία που έχει για τον ιδιοκτήτη, ποιος άλλος λόγος υπάρχει για να αποκατασταθεί αυτό? Αυτό είναι ένα στοιχείο της πολιτιστικής μας κληρονομιάς το συγκεκριμένο μαντολίνο, επειδή ανήκε σε ένα πολύ μεγάλο συνθέτη προπολεμικό, που ήταν ο Παναγιώτης ο Τούντας. Και μάλιστα και σε ένα πολύ μεγάλο οργανωποιό, που ήταν ο Μούρτζινος. Έτσι. Έχει και ημερομηνία μέσα, 1905, 1906 μάλλον. Υπάρχει κάτι που φοβάσαι όταν θα το ξεκινήσεις? Με θρησκευτική ευλάβεια θα το επιμεληθώ, έτσι ώστε να έρθει στην πρώτερη κατάστασή του. Μπορεί να κινδυνεύσει κάτι και... Ναι. Ένα ή πολλά θέματα. Πάντα υπάρχει κίνδυνο. Έτσι. Αλλά σε γενικές γραμμές κάθε αποκατάσταση είναι πετυχημένη από όσες έχω κάνει μέχρι τώρα. Και λίγο το βερνίκι θέλει συντήρηση. Κλείνοντας, είσαι αγχωμένος με αυτό? Αρκετά θα έλεγα. Ναι.